Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι μια θεματική βραδιά εδώ στο Sky Θέμα. Μια βραδιά, μια εβδομάδα ακριβώς μετά την Σύνοδο Κορυφής, τα αποτελέσματα της οποίας περιμέναμε ότι θα μας βγάλουν από αυτό το τέλμα το οποίο είχαμε περιπέσει για 3 και πλέον μήνες. Πλέον και μετά τις αποφάσεις και τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού, τα πράγματα έχουν αλλάξει αρκετά και μάλιστα επί το χείρο. Δηλαδή πλέον το διακύβευμα δεν είναι απλώς να θα πάρουμε μια δόση. Το διακύβευμα πλέον είναι πολύ μεγαλύτερο. Πλέον διακυβεύεται η ίδια η παρουσία μας στο ευρώ, διακυβεύεται η ίδια η παρουσία μας στο κοινό ευρωπαϊκό νόμισμα. Όλα όσα δηλαδή χτίσαμε, όλα όσα κερδίσαμε, όλα όσα συσσαγωγικά φάγαμε τα τελευταία 10 και πλέον χρόνια ενταγμένοι στην κοινή ευρωπαϊκή οικογένεια, πλέον διακυβεύονται και αυτές τις μέρες που περνάνε θα λέγαμε ότι παίζονται. Εμείς εδώ θα προσπαθήσουμε να δούμε τι σημαίνουν όλες αυτές τις εξελίξεις. Προσπαθήσουμε να δούμε ακόμα και το απευκταίο, το χειρότερο σενάριο, δηλαδή η επιστροφή στη δραχμή, η έξοδος από το κοινό ευρωπαϊκό νόμισμα, τι σημαίνει πρακτικά. Και βέβαια όλα αυτά θα τα δούμε εδώ με την βοήθεια των καλεσμένων μας, των καλών καλεσμένων μας, των εκλεκτών καλεσμένων μας. Να τους συστήσω από αριστερά μαζί μας ο καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς και επισκέπτης καθηγητής στο London School of Economics, ο κύριος Κατζημανουήλ. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Είναι ο κύριος Μάκης Παπαδόπουλος, ο οποίος είναι από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, ο υπεύθυνος οικονομίας του κόμματος. Καλησπέρα κύριε Παπαδόπουλε. Καλησπέρα σας. Ο συγγραφέας κύριος Απόστολος Δοξιάδης. Καλησπέρα κύριε Δοξιάδη. Καλησπέρα σας. Και ο Μπάμπης Παπαδημητρίου μαζί. Παπαδημητρίου, διακυβεύεται η παρουσία μας στο ευρώ? Όχι αύριο το πρωί, αλλά νομίζω ότι έχουμε μπει σε αυτό το δρόμο πλέον, ότι έχουμε βγει από την λεωφόρο στην οποία βάδιζαν όλα τα κράτη μαζί. Δεν είμαστε καν στον παράδρομο της λεωφόρου όπου τοποθετήθηκαν τα κράτη για τα οποία απαιτήθηκε μια βοήθεια κοινοτική, αδερφική θα την έλεγα. Μας έχουν δείξει εδώ και λίγες μέρες έναν διαφορετικό δρόμο και εμείς τον πήραμε με μεγάλη χαρά. Ίσως είναι πράγματι μια ευκαιρία τελικώς, και αυτό που προτείνει ο κ. Παπανδρέου, να γίνει μια συζήτηση η οποία μπορεί να έχει και δύο σκέλη. Και δεν το λέω ακριβώς αστειευόμενος. Αν ποτέ θέλαμε να ήμασταν στο ευρώ και αν θέλουμε να είμαστε στο μέλλον. Επειδή και στα δύο αυτά μπορεί να ψηφίσουμε ναι κάποιοι ή κάποιοι να ψηφίσουν όχι, θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα πολιτική συζήτηση. Το θέμα είναι τι θα τρώμε στο μεταξύ, τι θα πληρώνομαστε στο μεταξύ, όσοι τουλάχιστον πληρώνονται από το δημόσιο τομέα. Και αυτά είναι κάποια προβλήματα που επίσης θα έπρεπε να τα λύσει κανείς, αν θα ήθελε η κοινή γνώμη, ο λαός μας, να κάνει αυτή τη συζήτηση με σώαστας φρένας και σε ηρεμία σχετική, ώστε και η απάντηση που θα δώσει να είναι εξίσου πιστική. Κύριε Δοξιάδη, τι είχε στο μυαλό του Έλληνας Πρωθυπουργός? Κοιτάξτε, μην μου ζητάτε να το απαντήσω αυτό, γιατί δεν μπορεί να το ξέρει κανείς. Ένας συγγραφέας πρέπει να γνωρίζει τέτοια πράγματα. Ο συγγραφέας, όταν λειτουργεί με φαντασία για υποκείμενα φανταστικά, μπορεί να φανταστεί ό,τι θέλει. Όταν κάνουμε ερμηνεία, θα μπορούσα να δώσω 2-3 ερμηνείες, αλλά δεν ξέρω αν είναι τόσο ενδιαφέρουσες, γιατί νομίζω ότι στην πολιτική δεν μετράνε τόσο οι προθέσεις όσο τα αποτελέσματα. Και αυτή τη στιγμή, χωρίς καμία αμφιβολία, το αποτέλεσμα είναι τραγικό. Δηλαδή, έχει χρεωθεί ο Πρωθυπουργός ότι μια συμπεριφορά για μένα αντικειμενικά, που λένε και εδώ οι φίλοι μου οι μαρξιστές, τυχοδιοκτική, που αυτή τη στιγμή έχει μόνο εμφανίζεται, τουλάχιστον στα δικά μου τα μάτια, να έχει σκοπό ένα πολιτικά αντικό όφελος, να περισσώσει έτσι κάποια εικόνα, ίσως να συσπυρώσει κάτι. Αν ήθελε να συσπυρώσει, δεν νομίζω ότι τα έχει καταφέρει. Δεν βλέπετε δηλαδή κάποια προσπάθεια διαπραγμάτευσης πίσω από αυτό? Κοιτάξτε, αν σκέφτηκαν κάτι τέτοιο οι άνθρωποι που την Κυριακή στο Καστρί αποφάσισαν αυτό το πράγμα στην Εκάλη που ήταν, σκέφτηκαν πάρα πολύ άσχημα. Γιατί αυτό ήταν φανερό, θα μπορούσαν να το ξέρουν και από πριν, θα μπορούσαν να ρωτήσουν έναν απλό άνθρωπο και να του το πει, ότι δεν υπήρχε καμία δυνατότητα διαπραγμάτευση, γιατί το λέγαν όλοι. Δεν παίζει στην τύχη ενός λαού και ενός έθνους για μια τέτοια άποψη, ότι θα διαπραγματευτεί εκεί που έχουν δηλώσει 100 φορές όλοι επί 2 χρόνια ότι δεν διαπραγματεύεται κανείς. Νομίζω ότι ήταν μια προσπάθεια πολιτικής σωτηρίας, αν θέλετε ίσως και ιστεροφημίας, συσπήρωσης, ένα τρομοκρατικό παιχνίδι προς την κυβέρνηση του καταρχήν, το οποίο έχει κάνει και ξανακάνει και συνήθως έχει πιάσει. Και προς το λαό, μάλλον. Έχει πιάσει προς το λαό. Κοιτάξτε, προς το λαό δεν είναι στην κατάσταση αυτή τη στιγμή να διαπραγματευτεί. Γιατί για να μπορέσει να κάνεις έναν εκβιασμό στο λαό, πρέπει να αγγίζεις κάποια πλειοψηφία που θα σε έφερνε στην εξουσία. Αυτή τη στιγμή όλες οι ενδείξεις δείχνουν ότι το Πασόκ απέχει πάρα πολύ από μια τέτοια πλειοψηφία. Είναι δεύτερο κόμμα σαφέστατα, μπορεί να πάει και για τρίτο ή και για τι άλλο δεν ξέρω. Και δεν μπορούσε να εκβιάσει το λαό. Νομίζω ότι ήταν μια άφρον κίνηση, μια κίνηση εντελώς αστόχαστη,
που οδηγεί σε τρομακτικές περιπέτειες εθνικές και όχι μόνο, και που θα κουβεντιάσουμε, φαντάζομαι, και θα σας πω και την άποψή μου για το τι θα μπορούσε να μας σώσει από αυτή την φοβερή αφροσύνη, θα έλεγα ύβρι με την αρχαία έννοια του Πρωθυπουργού. Υπερεκτίμησε τις δυνάμεις του και έχει φέρει τη χώρα σε μια θανάσιμη περιπέτεια. Εσείς, κύριε Παπαδόπουλο, τι λέτε? Κοιτάξτε, καταρχήν στο περί διαπραγμάτευσης, γιατί θέσατε αυτό το ερώτημα, αν σκοπεύει κάποιος να διαπραγματευτεί, δεν πηγαίνει στην Σύνοδο και επιστρέφει διατυμπανίζοντας, τριαμβολογώντας για το αποτέλεσμά της. Το λέω αυτό επειδή είχε κατηγορηθεί ότι στην αρχική υπογραφή του μνημονίου το Μάιο του 2010 αυτή η κυβέρνηση, η παρούσα κυβέρνηση, δεν διαπραγματεύτηκε ίσως αρκετά τα όσα τελικά υπέγραψε. Για να θυμηθούμε όμως την ιστορική συνέχεια και στις δύο προηγούμενες, και θα δούμε το περιεχόμενο στη συνέχεια, ενώ και στην 25η Μαρτίου και στην 21η Ιουλίου, και σε αυτήν τη σύνοδο γύρισε τριαμβολογώντας με τον ίδιο τρόπο. Πάντα πετύχαινε ένα ιστορικό βήμα σωτηρίας, η μεγάλη ανάσα. Έχουμε βαρεθεί δηλαδή να ακούμε αυτή τη χιλιοϊπωμένη κασέτα. Ακούμε και πολύ για ξύλινο λόγο. Πιο ξύλινο δεν έχουμε ακούσει τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως δεν μπορούμε να περιορίσουμε τη συζήτηση απλά στο αν έχουμε να κάνουμε με έναν ελιγμό εκτόνωσης της δυσαρέσκειας. Θα έχουμε το χρόνο να πάμε, πάμε αργότερα. Να μην μείνουμε σε αυτό. Αν είναι απλά ένας ελιγμός εκτόνωσης της δυσαρέσκειας, θα το δούμε. Σίγουρα υπάρχει ένα πολιτικό αποτέλεσμα. Και το πολιτικό αποτέλεσμα, αντικειμενικά ή υποκειμενικά, για να θυμηθούμε το. να πάρω την πάσα, έχει να κάνει με το εξής. Συσκοτίζεται το πολιτικό πρόβλημα της χώρας αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, την ώρα που πρέπει πια, είναι πολύ σοβαρή η κατάσταση. Δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Δεν υπάρχει χρόνος για ελιγμούς και επικοινωνιακά τερτύπια στη στιγμή και στην ώρα αυτή. Την ώρα λοιπόν αυτή την κρίσιμη που όλοι καταλαβαίνουν τη σοβαρότητα της κατάστασης, αντί να συζητήσουμε ξεκάθαρα το πώς φτάσαμε ως εδώ καταρχήν, γιατί πρέπει να ξέρεις την ασθένεια για να προτείνεις φάρμακο και θεραπεία, και τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα, ποιο δρόμο ανάπτυξης σε μπάση περιπτώσει προτείνει ο καθένας, εγκλωβίζει τη συζήτηση σε ένα ψευτοδίλημα. Για μας είναι ψευτοδίλημα το ερώτημα καταρχήν ευρώ ή δραχμή πέρα από τη Δανειακή Σύμβαση. Θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Στο επόμενο μέρος. Και δεν αφήνει να εξελιχθεί ανοιχτά, καθαρά η πολιτική αντιπαράθεση με εκλογές για να επιλέξει ο λαός τον δρόμο ανάπτυξης. Θα κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα. Μας συγχωρήσει ο κ. Χατζημανουήλ. Αμέσως μετά, σε 2-3 λεπτά, γυρίζουμε. Επανήρθαμε, κυρίες και κύριοι, σε μια βραδιά που πραγματικά νομίζω η ελληνική οικονομία, η καρδιά της ελληνικής οικονομίας χτυπάει περισσότερο στη λουτρόπολη των κανόν. Τα δεδομένα που έχουμε από την σημερινή μέρα, καταρχήν είναι ότι η έκτη δόση σίγουρα μετατίθεται για αργότερα. Το πότε προφανώς έχει να κάνει με το χρόνο διεξαγωγής, εφόσον τελικά γίνει, του δημοψηφίσματος, άρα με πολλά αν. Ξέρουμε ότι λίγο νωρίτερα ολοκληρώθηκε η παρουσία του Έλληνα Πρωθυπουργού, η συνάντηση με τους πρωθυπουργούς και τους αρχηγούς κρατών της Γερμανίας, της Γαλλίας. Ήταν οι κύριοι Μπαρόζο, η κυρία Λαγκάρντ. Ξέρουμε ότι τώρα ξεκίνησε πριν από λίγο το δείπνο του G20, όπου νωρίτερα είχε βγει από αμερικανικής πλευράς ότι θέλουν να καταλήξουν σε μια ομόφωνη σημερινή απόφαση. Ξέρουμε επίσης ότι αύριο το πρωί υπάρχει μια νέα συνάντηση αρχηγών κρατών της Ευρωζώνης, συγκεκριμένα της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ισπανίας και της Ιταλίας. Η Ελλάδα απουσιάζει. Θέμα θα είναι και η Ελλάδα, θέμα θα είναι και η εξάπλωση πλέον της κρίσης στην Ιταλία, μετά βέβαια και από τις πρωτοβουλίες του Έλληνα Πρωθυπουργού. Είδαμε τα spread πραγματικά να ανεβαίνουν εντυπωσιακά ψηλά, τα ιταλικά spread, ανεβάζοντας το κόστος δανεισμού για τη γείτονα κοντά στο 6,1 με 6,2%, δηλαδή πολύ πάνω από το όριο που μπήκαμε εμείς σε μηχανισμό στήριξης το Μάιο του 2010. Είμαστε εδώ στη συζήτηση με τους κυρίους Χατζημανουήλ, τον κύριο Παπαδόπουλο, τον κύριο Δοξιάδη και τον Παπαδημητρίου. Κύριε Χατζημανουήλ, λένε πολλοί ότι το ευρώ τελικά έχει πέσει βαρύ στις πλάτες των Ελλήνων. Ακούσαμε και τον κύριο Σαρκοζή πρόσφατα να λέει ότι μάλλον ήταν λάθος η απόφαση του 2000. Η δικιά σας άποψη ποια είναι? Ο κ. Σαρκοζή έχει πει πικρές αλήθειες τον τελευταίο μήνα. Μία από αυτές είναι ότι η Ελλάδα δεν ήταν όριμη για το ευρώ. Από την αρχή μπήκαμε σε μια νομισματική ένωση που λειτουργούσε
αποσταθεροποιητικά για την ίδια μας την οικονομία. Δημιουργούσε απεριόριστη ρευστότητα σε φτηνές τιμές, τρομακτικές πληθωριστικές πιέσεις, οδήγησε σε μια σημαντική πτώση της ανταγωνιστικότητας. Εκείνη η νομισματική πολιτική ήταν καλή για το μέσο όρο της Ευρωζώνης, αλλά δεν ήταν καλή για την Ελλάδα, αφού επέτρεψε να δημιουργηθούν οι φούσκες που δημιουργήθηκαν και να πληθωριστεί τόσο πολύ η οικονομία μας και να φτάσει σε τέτοια ανισορροπία και έλλειψη ανταγωνιστικότητας. Πρέπει να σας ομολογήσω ότι εγώ δεν ήμουν από τους οπαδούς του ευρώ. Δεν ήμουν από αυτούς που πίστευε ότι έπρεπε να μπούμε στη ζώνη. Υπάρχουν όμως κάποια ωφέλη. Αλλά οποία... Και υπάρχει μια πραγματικότητα και υπάρχει ένας πλούτος, ακριβώς. Όσο και αν μπορεί κανείς να διαφωνεί κανείς με τα όσα γίνανε πριν από 12 χρόνια, η αλήθεια είναι ότι σήμερα η έξοδος από το ευρώ θα ήταν μια απίστευτη εθνική καταστροφή. Θα ήταν μια πανευρωπαϊκή καταστροφή, αλλά θα ήταν και μια ειδική καταστροφή για τη χώρα μας. Η εκπτώχυνση του ελληνικού λαού δεν είναι εύκολο να προβλεφθεί, αλλά σίγουρα θα ήταν εξαιρετικά βαθιά. Η κατάσταση που θα επικρατούσε επίσης θα ήταν αναρχική σε μια ενδεχόμενη άτακτη πτώχευση της Ελλάδος και έξοδο από το ευρώ. Και εν πάση περιπτώσει δεν ξέρουμε ποιος είναι ο δρόμος για να βγει κανείς από το ευρώ. Θα σας θυμίσω ότι στο παρελθόν, όποτε κάποιες χώρες έχουν πάψει να αποτελούν νομισματική ένωση και έχει φύγει μία, ως ένα κομμάτι έχει αποσχιστεί, οι δύο χώρες έχουν πάψει να αποτελούν ενότητα, ποτέ δεν υπήρξε μεγάλης κλίμακας διεθνής αναταραχή από τη διάσπαση της νομισματικής ένωσης. Αυτό δεν θα ισχύσει στην περίπτωση που επέλθει η διάσπαση της Ευρωζώνης. Γι' αυτό και οι ανησυχίες και των Αμερικανών. Η Ευρωζώνη είναι μια τεράστια πραγματικότητα που δεν μπορούμε να διακυβεύσουμε. Και πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε τον πιο ορθολογικό τρόπο για να διαχειριστούμε. Και δυστυχώς η ελληνική συμπεριφορά μόνο σε αυτό δεν βοηθάει. Μπορώ να βεβαίως, γιατί να θεωρούμε ότι αν φύγει η Ελλάδα από το ευρώ αυτό θα προκαλέσει πράγματι αυτό που όλοι λένε? Να σας πω για ποιο λόγο. Εσείς γιατί το θεωρείτε? Διότι εδώ ολόκληρο το δολάριο υποτιμήθηκε στις αρχές του 70 και βεβαίως είχαμε μια τεράστια κρίση. Διότι δημιουργεί κάτι το αδιανόητο. Δημιουργεί ένα προηγούμενο για τη διάσπαση της νομισματικής ζώνης. Άρα από εκεί και πέρα κανένα κομμάτι αυτής της ζώνης δεν είναι ασφαλώς προσδεδεμένο σε αυτήν. Ανά πάσα στιγμή ο καθένας μπορεί να βγει. Το να βγει ο καθένας είναι μια συγκλονιστική διακινδύνευση και συνεπώς όλα τα ωφελήματα μιας ενιαίας ζώνης καταργούνται. Αν βγει η Ελλάδα, μετά θα βγει και η Ιταλία. Θα βγει σίγουρα η Ιταλία μετά. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει ανεκτό. Γιατί να πούμε ότι είναι το ότι βγαίνει και να μην πούμε το ότι έχεις ένα κρατικό ομόλογο το οποίο είχε από πίσω κρυφά μια σφραγίδα ευρώ και εδώ πάει και πτωχεύει ένα κράτος μέλος. Αυτό είναι διαφορετικό. Ναι, αλλά εδώ έρχονται οι Ευρωπαίοι και λένε ας πτωχεύσει. Θα του χαρίσουμε μάλιστα τα μισά. Ήδη όταν υπογράψαμε τη συνθήκη του Μάστριχτ και ήμασταν παρησυχαρείς για την μεγάλη μας επιτυχία. Όχι όλοι. Εσείς δεν ήσασταν. Οι περισσότεροι Έλληνες ήταν στην Συντριπτική πλειοψηφία. Θα μας εξηγήσει, κ. Παπαλό, αν είστε προφήτης επειδή ήταν ευχαριστημένος. Γιατί εμείς είχαμε κάποιο λόγο που ήμασταν ευχαριστημένοι. Όχι, και το είδαμε σε απτά αποτελέσματα. Και να πούμε ότι λίγο αργότερα θα παρουσιάσουμε στην πορεία της εκπομπής κάποια στοιχεία. Ποιος είναι ο πλούτος που παράχθηκε κατά τη διάρκεια της προηγούμενης δεκαετίας και βέβαια αντίστοιχα πόσο αυξήθηκαν και τα χρέη των Ελλήνων, ο υπερδανεισμός οκταπλασιάστηκε, να σας πω πολύ γρήγορα, ο δανεισμός. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε αργότερα. Είναι μια έρευνα της Credit Suisse και τώρα, όπως μαθαίνω, αμέσως μετά το δείπνο του συνόδου του G20 θα υπάρξει μια κοινή συνέντευξη τύπου Μέρκελ-Σαρκοζή. Άρα θα έχουμε σήμερα νεότερα σε ό,τι αφορά και την ελληνική υπόθεση. Εμείς δεν θα έχουμε φάει τα ίδια πράγματα που θα έχουν φάει εκείνοι, έτσι. Εμείς θα είμαστε εδώ και συζητάμε. Εμείς εδώ με νερό προφανώς.